Guess what happened to Count Dracula? Ίσως το όνομά του να μην σας λέει τίποτα. Ο Norman J. Warren όμως είναι ένας από τους λίγους δημιουργούς που υπηρέτησαν πιστά τον τομέα που διάλεξαν και παρότι δεν έχει γυρίσει έργο το 1987, δεν πάβει να είναι ένα από τα πιο συζητημένα ονόματα στα φεστιβάλ φαντασίας. Στις εικόνες που θα δείτε, θα ανακαλύψετε ότι πολλές σκηνές τις έχετε ξαναδεί σε μεταγενέστερα έργα. Ο σκηνοθέτης έκανε τα πρώτα του βήματα το 1968 με τα Loving Feeling και Her Private Hell. Ακολούθησε μια περίοδος αναζήτησης και πειραματισμών σε ταινίες μικρού μήκους και τηλεοπτικές παραγωγές και κατέληξε στην απόφαση να ακολουθήσει το ιταλικό ρεύμα και να διαλέξει το αγαπημένο του είδους, τον δρόμο. Το 1976, το Satan's Slave τάραξε κατά πολύ τα νερά για μια κοπέλα που είχε εμπλακεί σε μια αίρεση σατανιστών. Η ταινία περιλαμβάνει όλες τις μορφές σεξ και βίας και επειδή δέχτηκε αρνητικά σχόλια για τη σκληρότητά της, η επόμενη ταινία του περιείχε αποκλειστικά ψυχολογική βία και πιο έντονα συναισθήματα, κάτι που δήλωνε ξεκάθαρα και ο τίτλος του. Το The Terror θυμίζει εικόνες που είδαμε 4 χρόνια μετά στο Evil Dead, η αγωνία όμως είναι πολύ περισσότερη και άμεση. Την ίδια χρονιά έκανε και το Prey, για μια εξωγήινη απειλή που ζει με ανθρώπινη μορφή σε μια φιλήσυχη μικρή πόλη. Παρέμεινε στον δρόμο επιστημονικής φαντασίας για να γυρίσει το Spaced Out, αλλά και το Inseminoid 1981. Για την εξωγήινη απειλή να γίνεται ακόμα πιο έντονη και τρομακτική, με πολύ καλύτερα ειδικά εφέ. Μετά από μια παύση 6 χρόνων, γύρισε άλλα 2 έργα χωρίς επιτυχία, το Gunpowder και το Bloody New Year, και αποσύρθηκε έχοντας την ηθική ικανοποίηση ότι δεν παρέκλεινε από το αγαπημένο του είδους ούτε λεπτό. The legend of Frankenstein once again brings terror. The dramatic nature of this Halloween comes early this year.